Ξεκινάει αύριο, 6 ώρα το απόγευμα, Ρωσία, Σαουδική Αραβία. Και θα θέσω ένα ερώτημα. Για ποιο λόγο το Μουντιάλ ξεκινάει για πρώτη φορά Πέμπτη? Δεν έχει ξαναξεκινήσει στην ιστορία ποτέ Πέμπτη. Πρώτη φορά γίνεται αυτό. Απάντηση. Διότι το Ραμαζάνι τελειώνει τα ξημερώματα της Παρασκευής. Και την Πέμπτη έχουμε Ρωσία, Σαουδική Αραβία. Καταλαβαίνετε. Σατανάς ο Πούτιν. Όπως είναι φανερό, το Μουντιάλ, όπως έχει γίνει όλη αυτή η ιστορία, σημαίνει στοίχημα. Το στοίχημα έχει αυξήσει τρομακτικά το ενδιαφέρον σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον πλανήτη. Όλοι οι τζογαδόροι, ακόμα και οι όχι τζογαδόροι, αλλά αυτοί που ψιλοπαίζουν στοίχημα, περιμένουν ή το Euro ή το Mundial για να τζογάρουν. Το στοίχημα λοιπόν στην ημερησία διάταξη. Άντε τώρα να μαντέψεις ποιος θα σηκώσει το Άγιο Δισκοπότηρο. Δεν γίνεται αυτό. Ακούς από τον καθένα μία γνώμη. Άλλος θα σου πει το Μαρόκο, άλλος θα σου πει τη Σενεγάλη, άλλος θα σου πει τη Βραζιλία κτλ. Δεν βγάζεις άκρη. Από το 2006, το Μουντιάλ που έγινε στην Γερμανία, ο καλύτερος τρόπος για να μην χάσει λεφτά στο στοίχημα σε Μουντιάλ είναι ένας. Τον έχουμε εξηγήσει, τον έχουμε κάνει πενταράκια, τον ξέρει πολλοί κόσμος. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που δεν το ξέρουν ή που δεν το έχουν καταλάβει ακόμα. Ώρα λοιπόν είναι να το κάνουμε πιο αναλυτικά το παιχνίδι με τις ισοπαλίες. Δεν μας ενδιαφέρει ποιες είναι οι ομάδες που ξεκινάνε τη διοργάνωση. Ρωσία, Σαουδική Αραβία. Στα παπάρια μου δεν με ενδιαφέρει. Με τι ποσό θα ξεκινήσετε? Όσο αντέχει η τσέπη σας. Θέλετε με 3 ευρώ, θέλετε με 5 ευρώ, θέλετε με 10 ευρώ. Όσο αντέχει η τσέπη σας. Ένα είναι σίγουρο, ότι στο τέλος, αν αντέξει η τσέπη σας, θα είστε κερδισμένοι. Δεν θα χάσετε. Ξεκινάτε λοιπόν, ας πούμε, με 5 ευρώ. Δεν κάθεται το χ. Πάμε στα επόμενα μάτς. Ποιο είναι αμέσως το επόμενο μάτς την άλλη μέρα, δεν μας ενδιαφέρει. Ξεκινήσαμε 5 ευρώ. 10 ευρώ χ. Δεν κάθεται. Το αμέσως επόμενο μάτς ποιο μπορεί να είναι, ας πούμε το Ισπανία-Πορτογαλία. Δεν βλέπω εγώ ποιο είναι, δεν με ενδιαφέρει. Χ με διπλασιασμό. 20 ευρώ. Δεν κάθεται. Πάμε στο τέταρτο παιχνίδι και πάλι δεν βλέπουμε ποιες ομάδες είναι. Είχα παίξει 20 ευρώ. 40 ευρώ χ. Δεν κάθεται. Πάμε στο πέμπτο παιχνίδι. 80 ευρώ χ. Κάθεται. Έχω παίξει μέχρι τώρα 80 και 40, 120. Και 20, 140. Και 10, 150. Και 5 που ξεκίνησα, 155. Έχω παίξει 155 και επειδή η ισοπαλία φέρνει πάντα απόδοση 3 και πάνω, 3 και πάνω, το πολύ πολύ να φέρει 2,98-2,99. 3 είναι η ισοπαλία, διπλασιάζω τα λεφτά μου με την τελευταία απόδοση. Έχω παίξει κάποια λεφτά, το κέρδος μου θα είναι γύρω στα 100 ευρώ. Δεν κάτσει, συνεχίζω με διπλασιασμό. Εκεί είναι να αντέξει τσέπη σας. Γιατί μπορεί η ισοπαλία να κάτσει στο 1 το μάτς, στο 8ο. Εκεί ή σηκώνεις τα χέρια ψηλά, αν δεν έχεις άλλα λεφτά, ή λες ρισκάρω και το παίζω μέχρι να βγάλει ο ήλιος κέρατα. Άμα έχεις τη δυνατότητα να το παίξεις, είσαι κερδισμένος. Θα κάτσει ισοπαλία. Δεν γίνεται ποτέ να μην κάτσει ισοπαλία. Μπορεί να αργήσει, αλλά θα κάτσει. Πολλοί με ρωτάνε και μέσα από το Real ποιος θα βγει πρώτος σκόρερ στο Μουντιάλ. Εγώ δεν τις αποδόσεις. Πρώτο φαβορί δίνει το Μέση με 7,5. Δεύτερο φαβορί δεν δίνει τον Ρονάλντο, δίνει τον Νεϊμάρ με 8. Τρίτο φαβορί είναι 2 παίκτες, ο Ρονάλντο και ο Γκρισμάν με 10. Είπαμε, πρώτο φαβορί ο Μέση με 7,5. Δεύτερο φαβορί ο Νεϊμάρ με 8. 2 τρίτα φαβορί ο Ρονάλντο με τον Γκρισμάν. Πάμε 12. 12 ποιος έχει? 2 πάλι. Ο Κέιν από την Αγγλία και ο Λουκάκου από το Βέλγιο. Και στο 20 μετά με 20 απόδοση είναι ο Σουάρες, είναι ο Καβάνι, πάει λέγοντας. Εγώ πιστεύω ότι για να βγάλεις κάποιο συμπέρασμα, οι ομάδες, το σκόρερς, με ποιες ομάδες παίζουν αντίπαλες. Εγώ πιστεύω ότι το πιο εύκολο αντίπαλο τον έχουν η Αγγλία και το Βέλγιο. Μιλάμε για τα πρώτα μάτς. Έχουν απέναντί τους λοιπόν τον Παναμά και την Τινησία. Πιο εύκολο να σκοράρουν αυτοί από τους άλλους. Και η απόδοσή τους είναι 12, δεν είναι και μικρή. Εύκολο να σκοράρουν είναι και ο Σουάρες ή ο Καβάνι, γιατί παίζουν με Σαουδική Αραβία και Αίγυπτο. Εγώ πιστεύω ότι Κέιν και Λουκάκου είναι πολύ πιθανό να είναι οι πρώτοι σκόρερς, γιατί έχουν εύκολους αντιπάλους στην αρχή, είπαμε Παναμά και Τινησία. Και ειδικά αυτός ο Κέιν, ο οποίος και ικανότητες έχει και φορμαρισμένος είναι, αλλά έχει παιδί μου και ένα πάτο σαν γερμανικό κράτος. Σαν βουλγάρικο θυμιατό.
πάση περιπτώσει, αύριο 6 ώρα είναι η πρεμιέρα. Τα υπόλοιπα μας θα είναι 3. Θα έχουμε ένα 3 ώρα το μεσημέρι, 6 το απόγευμα και 9 το βράδυ. Κλείνοντας, θέλω να πω μία κουβέντα μόνο για το συγχωρεμένο τον Παύλο του Γιαννακόπουλο. Η κηδεία του οποίου γίνεται σήμερα στο πρώτο νεκροταφείο. Ο Παύλος Γιαννακόπουλος μαζί με τον Θανάση του Γιαννακόπουλο, τον αδερφό του, ήταν πελάτες του πατέρα μου, ο οποίος ήταν για πολλά χρόνια σερβιτόρος στους Ζώναρς. Οι μεγαλύτερες ηλικία ξέρουν τι σημαίνει Ζώναρς. Μέσα από αυτή τη γνωριμία που είχε ο πατέρας μου με τα αδέλφια Γιαννακόπουλους, γνώρισα κι εγώ και τον Παύλο και τον Θανάση. Τι να πεις, τα έχουν πει οι άλλοι. Λυπάμαι πάρα πολύ το Θανάση, γιατί μέσα σε ελάχιστους μήνες έχασε 2 αδέλφια. Τον Κώστα και τον Παύλο. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Τα λέμε την Παρασκευή. Ξεκινάει η Μουντιάλ και θα έχουμε πολύ μάμα. Γεια χαρά.